να περάσουν και να καθίσουν στο δεξιό διάζωμα του αμφιθεάτρου από τη 2 σειρά έως και την 7 και την 8. Και την 7, συγγνώμη. Σας καλωσορίζω στη σημερινή τελετή του Τμήματος Εμπορίας και Διαφήμισης της Σχολής Διοίκησης και Οικονομίας του ΤΕΙ Αθήνας. Θα παρακαλέσω, επειδή είστε πάρα πολλοί και δεν θα έπρεπε να είστε τόσοι μέσα σε αυτό το χώρο, να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας, να έχετε υπόψη σας ότι έξοδοι κινδύνου υπάρχουν από το χώρο που μπήκατε συν την έξοδο που υπάρχει αριστερά της σκηνής, και να μην μετακινήσετε από τη θέση σας για να βγάζετε φωτογραφίες. Παρακαλείται ο πρόεδρος του τμήματος, καθηγητής κ. Νταλιάνης, αναπληρωτής καθηγητής, συγγνώμη, κ. Νταλιάνης Κλίνης, Καταρχάς να ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παναγιώτη, ο οποίος κοπιάζει κάθε φορά για να γίνονται αυτές οι υπέροχες δοκιμασίες. Και τα παιδιά εδώ στο κοντρόλ να πάνε τεχνική μας, δεν τους βλέπω, τους βλέπω εγώ, όπως επίσης και όλο το προσωπικό ασφαλείας το οποίο προσπαθεί να διαφυλάξει ακέραιη τη διαδικασία από όλες τις δυσκολίες που μπορεί να πετύχουν. Έγραψα και δύο λόγια να σας πω βέβαια. Τώρα δεν είναι και δύο. Αγαπητοί συνάδελφοι, αξιότιμοι γονείς, αξιέπαινοι πτυχιούχοι μας, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στην τελετή ορκομοσίας του Τμήματος Εμπορίας και Διαφήμισης του ΤΕΙ Αθήνας. Εκλεκτά μου παιδιά, από το βήμα αυτό θα ήθελα να σας συγχαρώ ιδιαίτερα για αυτή τη σημαντική σας επιτυχία, να συγχαρώ όμως και τις οικογένειές σας, διότι τους οφείλετε ένα πολύ μεγάλο μέρος της επιτυχίας σας. Βεβαίως, σε αυτή σας τη διαδρομή, όλο το προσωπικό του τμήματος στάθηκε άξιος αρρωγός. Ο κύριος Τομάρας, ο κύριος Φράγκος, η κυρία Κάβουρα, η κυρία Αρναούτογλου, η κυρία Μπενάκη, η κυρία Σπετζούρη, ο κύριος Ζοντήρος, ο κύριος Νόβας, η κυρία Καρτάλογλου και βεβαίως η κυρία Μαρικίτα Παπαμιχαήλ. Αγαπητά μας παιδιά, καταφέρατε υπό αντίξωες συνθήκες να πάρετε με την αξία σας αυτό το πτυχίο. Για αυτές τις συνθήκες, βεβαίως, δεν ευθύνεστε εσείς. Ευθύνονται κάποιοι άλλοι, οι οποίοι δυστυχώς συμπεριφέρονται σαν τον έμπορο της Βενετίας. Στο εν λόγω έργο του Σέξπιρ, ο έμπορος Αντώνιο δανείζεται χρήματα από τον τοπογλύφο Σάιλοκ. Ένας από τους όρους της δανειακής σύμβασης που υπογράφουν προβλέπει ότι αν ο Αντώνιο δεν μπορέσει να εξοφλήσει το δάνειο, ο Σάιλοκ θα έχει δικαίωμα να κόψει μισό κιλό σάρκας από οποιοδήποτε μέρος του σώματος του Αντώνιο. Εμείς λοιπόν απαντάμε στους σύγχρονους Σάιλοκ, μακριά από τα όνειρά μας, αποδώστε δικαιοσύνη, γυρίστε πίσω στις αρχές και στις αξίες του ευρωπαϊκού οράματος. Ενώ ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος καυτηριάζει το ατυχές αυτό φαινόμενο λέγοντας: οι άνθρωποι, αφότου έβγαλαν από τη γη το χρυσάφι, το ασίμι και τα πολύτιμα πετράδια, αφότου έφτιασαν ρούχα μαλακά και
και αφού το απέκτησαν άλλα παρόμοια πράγματα που αποτελούν αιτίες πολέμων και επαναστάσεων και τυραννικών καθεστώτων, στη συνέχεια κυριεύτηκαν από παράλογη υπεροψία. Έτσι δεν δείχνουν ευσπλαχνία στους δυστυχισμένους συνανθρώπους τους και δεν θέλουν ούτε από τα περίσσια τους να δώσουν στους άλλους τα αναγκαία. Τη βαναυσότητα, τη σκληρότητα. Δεν σκέφτονται πως η φτώχεια και ο πλούτος, η ασύλληπτη ελευθερία και η δουλεία και τα άλλα παρόμοια εμφανίστηκαν στο ανθρώπινο γένος σαν αρρώστιες που εκδηλώνονται μαζί με την κακία και που είναι δικές της επινοήσεις. Παιδιά μου, όσα εμπόδια και όσες δυσκολίες και αν συναντήσετε, να μην πτωχευτείτε καθόλου. Λάβατε άλλωστε τα πρώτα πολύ σημαντικά επιστημονικά εφόδια για να μπορέσετε να αγωνιστείτε. Το 218 π.Χ. οι Καρχιδόνιοι με ψημιρούσαν. Πώς θα πάμε στη Ρώμη, αφού δεν ξέρουμε τον δρόμο. Τότε ο στρατηγάτης Ανίβας γοντοφώναξε, ή θα τον βρούμε ή θα τον ανοίξουμε. Και ευθύς ύπεψε το άλογο του. Πολλές φορές θα χρειαστεί να βρείτε τον δρόμο σας και ακόμη περισσότερες να τον ανοίξετε. Όμως, σε αυτή σας την πορεία θα έχετε πλέον έναν μεγάλο σύμμαχο, πιστόφιλο και αφοσιωμένο ακόλουθο, την παιδεία. Εκείνο το αγαθό, το οποίο τόσο και τόσο έχουν εξυμνήσει όλοι οι σοφοί και σπουδαίοι ανά τους αιώνες. Ο Σωκράτης έλεγε στους μαθητές του, παιδεία και αρετή και γνώση, όσο κι αν είναι άγνωστα στους πολλούς, είναι το πιο γλυκό πράγμα στη ζωή του ανθρώπου. Ενώ ο Φίλιππος, ο βασιλιάς της Μακεδονίας, θεωρώντας την παιδεία από τις πιο σημαντικές αρετές για την εξέλιξη ενός ανθρώπου, προσέλαβε τον κορυφαίο δάσκαλο της εποχής, τον Αριστοτέλη, προκειμένου να διδάξει τον 13χρονο τότε Αλέξανδρο. Κάποια μέρα πέρασε ο Φίλιππος από το μάθημα και ρώτησε τους μαθητές, «Τι καλό μάθατε σήμερα, μήπως μάθατε γεωγραφία?» «Όχι», απάντησαν τα παιδιά. «Μήπως ιστορία, μήπως μαθηματικά?» «Τίποτα από όλα αυτά», απάντησαν τα παιδιά. Τότε στράφηκε προς τον Αριστοτέλη και είπε με αυστηρό τόνο, «Εγώ σε πληρώνω, μα εσύ τι τους μαθαίνεις?» Και τότε ο Αριστοτέλης απάντησε, «Να σκέπτονται». Δεν είχε άδικο. Το μυαλό δεν είναι ένα δοχείο που πρέπει να γεμίσει, αλλά μια φωτιά που πρέπει να ανάψει, δίδασκε ο Πλούταρχος, για να τονίσει την τεράστια αξία του σκέπτεστε. Ενώ στην είσοδο κάποιας δημόσιας βιβλιοθήκης υπήρχε επιγραφή η οποία έλεγε «Αυτός που δεν μπορεί να σκεφτεί είναι άμυαλος. Αυτός που δεν θέλει να σκεφτεί είναι ανόητος. Ενώ αυτός που δεν τολμά να σκεφτεί είναι δούλος». Σε λίγο όλοι εσείς θα κρατάτε στα χέρια σας ένα πτυχίο, μια περγαμηνή που αποδεικνύει τους αγώνες και τη νίκη σας ενάντια στη σκληρή δουλεία της αμάθειας. Έχονταν λοιπόν στο χέρι αυτή την περγαμηνή, να μην ξεχνάτε τα λόγια του Πλάτωνα. «Πάσατε επιστήμη χωριζωμένη δικαιοσύνης και της άλλης αρετής, πανουργία της και ου σοφία φαίνεται». Κάθε επιστήμη που αποχωρίζεται τη δικαιοσύνη και τις άλλες αρετές είναι πανουργία και όχι σοφία. Και ο Άγιος Ιάκωβος ο αδελφόθεος συνεχίζει, «Τι σοφός και επιστήμον εν ημίν, δειξάτω εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πραήνη της σοφίας». Ποιος είναι σοφός και επιστήμονας μεταξύ σας? Ας δείξει τα καλά του, τα έργα του με καλή συμπεριφορά και πάντα με πραγότητα σοφίας. Κάπου εδώ θα πρέπει να μαζέψω αυτές τις λίγες σκέψεις. Κάποτε ρώτησα τον Μαντέλα, ποιο είναι το ισχυρότερο όπλο του κόσμου? Και εκείνος απάντησε, η παιδεία. Γιατί μόνο με σύμμαχο αυτήν μπορούμε να μεταμορφώσουμε προς το καλύτερο ολόκληρο τον κόσμο. Έναν κόσμο με τόσα πολλά προβλήματα, αλλά και τόσο καταπληκτικές δυνατότητες. Έναν κόσμο που έχει ανάγκη περισσότερο από ποτέ άλλοτε να κάνει βήματα προς το καλύτερο. Και μιας και μίλησαμε για βήματα, οι επιστήμονες
έχουν υπολογίσει ότι κατά μέσο όρο ο καθένας μας κάνει 200 εκατομμύρια βήματα σε όλη τη ζωή. Ας φροντίσουμε λοιπόν με αυτά μας τα βήματα να διασχίσουμε υπέροχα μονοπάτια και μοναδικά πελάγι σοφίας και αρετής. Κλείνοντας, θα ήθελα να παραθέσω λίγους στίχους του Μπόρχες. Κλείνοντας. Άλλωστε με ανεχτήκατε τόσα χρόνια στα παιδιά δηλαδή εσείς. Λοιπόν, να κλείσω λοιπόν με αυτούς τους λίγους στίχους του Μπόρχες. Δεν μπορώ να αλλάξω το παρελθόν ή το μέλλον σου. Όμως, όταν με χρειάζεσαι, θα είμαι εκεί μαζί σου. Δεν μπορώ να αποτρέψω τα παραπατήματά σου. Μόνο μπορώ να σου προσφέρω το χέρι μου να κρατηθείς και να μην πέσεις. Οι χαρές σου, οι θρίαμβοι και οι επιτυχίες σου δεν είναι δικές μου. Όμως ειλικρινά απολαμβάνω να σε βλέπω ευτυχισμένο. Να κοιμάσαι ευτυχισμένος, να εκπέμπεις αγάπη, να ξέρεις ότι είμαστε εδώ περαστικοί. Βλέπω πολλά χαρούμενα πρόσωπα. Να χαμογελάτε πάντα, γιατί δεν ξέρετε πότε θα σας τραβήξει η φωτογραφία η ζωή. Συγχαρητήρια και πάλι, εύχομαι κάθε χρόνο και ευχαριστώ. Ειλικρινά χαίρομαι όταν υπάρχουν επισκέψεις σχολείων στο Ίδρυμα και πρέπει να τα περάσω από το τμήμα που είναι ο κ. Τζαλιάνης για να τους κάνει ενημέρωση. Χαίρομαι να τον ακούω και ο ίδιος. Λοιπόν, αυτά. Τον όρκο θα εκφωνήσει η απόφυτος του τμήματος, κυρία Τσόνη Σοφία, με βαθμό πτυχίου με βαθμό πτυχίου 9 και 23 άλλοι. Η κυρία Τσόνη θα έχει το δεξί της χέρι στο Ευαγγέλιο. Όσοι δίνετε τον όρκο, προτείνοντας παρακαλώ το δεξί σας χέρι, θα επαναλαμβάνετε τμηματικά κάθε φράση μετά την κυρία Τσόνη. Παρακαλώ να σταθούμε όλοι όρθιοι. Τελειώνοντας τις σπουδές μου σε αυτό το ίδρυμα, οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του ΤΕΗ ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες, τις τέχνες και την επιστήμη των οποίων έγινα γνώστης. Με ανοιχτό πνεύμα θα μελετώ και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό και με αταλάντευτη βούληση θα εντάσσω το ειδικό στο γενικό συμφέρον. Ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδας μας. Υπόσχομαι στην ελληνική κοινωνία ότι θα υπηρετώ ανιδιοτελώς και με όλες μου τις δυνάμεις την εθνική ανεξαρτησία. Την ειρήνη, τη δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση για τη διαφύλαξη και τη συνέχιση των ιδανικών
των παραδόσεων και των ενθύμων του έθνους μας. Θα ακολουθήσει η απονομή πτυχίων του τμήματος. Ακούγοντας παρακαλώ το όνομά σας, θα προσέρχεστε από τη δεξιά πλευρά της σκηνής, θα παραλαμβάνετε το πτυχίο σας, θα αποχωρείτε από την άλλη πλευρά και θα επανέρχεστε στη θέση σας. Παρακαλείται ο πρόεδρος του τμήματος, αναπληρωτής καθηγητής κ. Νταλιάνης Κλίμης και εκ μέρους της γραμματείας η κυρία Παπαμιχαήλ Μαρικίτα να προσέλθουν και την απονομή των πτυχίων. Από Σκήτου Παναγιώτη.